Γεια σας παιδιά, έχω πάρει τα νέα Lumbens. Να, εδώ πέρα είναι το ένα σακουλάκι, είναι από τα καινούργια. Να, εδώ πέρα δείτε μερικά σχέδια που είναι από την εικόνα. Η ονομασία τους είναι κάτι. Είναι colorful Lumbens, όπως μπορείτε να δείτε και εσείς από εδώ πέρα. Να δείτε πως έχει μέσα. Γράφει κιόλας, νομίζω λέγεται DIY, τώρα που κατάλαβα. Εδώ πέρα όπως βλέπετε το 2 έγραφε 200, αλλά κόπηκε, έτσι το πήρα. Και εδώ πέρα είναι το δεύτερο. Εδώ πέρα είναι με δύο χρώματα. Αυτό λέγεται DU Bands DIY Colorful Band. Είναι από την ίδια εταιρεία και λέει κάτι Great Your Imagination. Έχουν δύο χρώματα, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα έχει μπλε με άσπρο, κόκκινο με άσπρο, κίτρινο. Ναι, ξέρω ότι είμαι αγόρι, αυτό με κοροϊδέψετε, αλλά τα Lumbens έχουν πλάκα γιατί μπορείτε να φτιάξετε και εσείς. Τώρα μιλάω για αγόρια, όπως καταλάβατε. Α, ναι, για το κανάλι που σας είχα πει ότι θα αλλάξει το όνομά του, θα γίνει σε επόμενο βίντεο. Και να θυμηθείτε την ξαδέρφη μου που έχει και αυτή κανάλι στο YouTube, σας είχα πει σε ένα άλλο βίντεο, δεν θυμάμαι ποιο, που λέγεται κάτσε πώς λεγότανε, λέγεται Rainbow Lumbens. Θα το γράψω και στην εισαγωγή του βίντεο, στο description δηλαδή. Γι' αυτό μπείτε και εσείς να δείτε τι κάνει και αυτή, γιατί κάνει και αυτή με Lumbens. Λοιπόν, θα το πούμε σε ένα επόμενο βίντεο με περισσότερα Lumbens. Αντίο!